Τι είναι Fortinet? Ορίστε. Η Fortinet. Τι είναι αυτό ακριβώς? Η Fortinet. Εταιρεία σταθερή τηλεφωνία. Α, εγώ έχω και κινητή και σταθερή όμως. Έχετε κινητή και σταθερή. Ποια εταιρεία είστε εσείς καταρχήν? Εγώ έχω την Fobet. Fobet. Ναι, είναι καινούρια. Fobet. Ναι, πριν 3 μήνες άλλαξα. 3 μήνες καινούρια. Τι ελληνική, τι εταιρεία είναι αυτή? Εταιρεία Fobet. Είναι τηλεφωνία της Ελλάδος. Με οπτικές ίνες, εγκαταστάσεις που ξεπερνούν τα 500 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Από όσο ξέρω είναι πολύ καλή εταιρεία. Δεν ξέρω αν η Fortinet είναι καλύτερη από τη Fobet. Ναι. Αλλά όχι σας ρωτάω, γιατί δεν την γνωρίζω την εταιρεία αυτό, ειλικρινά. Γι' αυτό σας ρωτάω. Εγώ ξέρω τη Fobet, ξέρω την Bellas. Είναι η Fobet, η Bellas, η Fortinet που λέτε εσείς δεν την γνώριζα εγώ. Μετά ξέρω την... Όχι. Ήξερα το Boté. Μετά ήξερα την Bol. Bolas Online. Είναι εταιρείες που μου λέτε τηλεφωνία. Ναι, είναι η Bolas Online, η Bellas. Μετά είναι η Boté. Ελλάς Online. Η Bol. Ελλάς Online. Από την Ελλάδα. Έξυπνο. Η αυτή που πήσατε εσείς τώρα, η Fobet, δεν τη ξέρω. Fobet, ναι, είναι μεγάλη εταιρεία. Μεγάλη εταιρεία. Fobet. Fortinet. Όχι Fortinet, Fobet, με B. Bet. Είναι για εμάς που παίζουμε στοίχημα. Έχει ειδικές παροχές για εμάς που παίζουμε στοίχημα στο ίντερνετ και μας δίνει δωρεάν bonus. Σε Visa Bet, Hosta Bet, Lisa Bet και... Τι σας προσφέρει? Μας προσφέρει απεριόριστες αστικές, υπεραστικές και υπερπλανατικές. Πώς υπεργαλαξιακές κλήσεις σε όλο τον πλανήτη. Σε όλο το ηλιακό σύστημα μπορώ να πάρω δωρεάν. Δηλαδή παίρνω στον Άρη, δωρεάν. Όχι, με κοροϊδεύετε νομίζω. Όχι κυρία μου, γιατί εγώ έχω Fobet. Αν ψάξετε στο ίντερνετ για Fobet θα δείτε ότι είναι μια τεράστια εταιρεία που είχε κατακλείσει όλο το σύμπαν, κυρία μου. Δεν φαντάζεστε, πολλά λεφτά, μιλάμε πολλά λεφτά. Την έχει ο κύριος Οστός. Ο Κόκαλης έχει άλλη. Ο Οστός έχει τη Fobet. Πολύ καλός άνθρωπος, κυρία μου. Δεν παλεύεται άνθρωπος. Να σας πω κάτι, οι υπερθαλάσσιες επικοινωνίες τι εννοείτε? Όχι υπερθαλάσσιες, δεν έχει κάνει ακόμα. Έτσι αν έχει η Fortinet υπερθαλάσσια, γιατί θα με ενδιαφέρε. Γιατί έχω και ένα υποβρύχιο και θέλω να έχω και εκεί πέρα κλίση να έχω να κάνω. Ωραία. Και πώς πληρώνετε λοιπόν στη Fobet? Στη Fobet βασικά πληρώνω 30 ευρώ το μήνα. 30 ευρώ το μήνα? Ναι. Έχω και 20 ευρώ για το Visa Bet, Lisa Bet και Indra Bet και Hosta Bet. Αυτά είναι site στοιχημάτων. Μας δίνουν bonus για να παίζουμε τα λεφτά μας να τα χάνουμε. Για να παίζετε στον υπόδρομο. Υπόδρομο, με αλογάκια, με γουρούνια που τρέχουν να ξεπεράσουν ένα το άλλο, σκυλιά που παλεύουν, κότες, ξέρετε που ξεσκίζονται. Ναι, και βγάζουμε λεφτά έτσι. Τι να κάνουμε, κυρία μου, κρίση. Πού είναι αυτή η εταιρεία δηλαδή? Τι? Στην Ελλάδα. Πού είναι, πού εδρεύει? Ναι, πού εδρεύει? Εδώ στην παλιά Κοκκινιά. Παλιά Κοκκινιά, Ναι. Μάλιστα. Δεν το γνώριζα. Βασικά έχει πάρει όλη την παλιά Κοκκινιά. Τα κατάστρεψε όλα, τα διέλυσε όλα τα σπίτια, τα χαμόσπιτα εκεί πέρα που είχε. Έχετε και τηλέφωνο της εταιρείας αυτή, κύριε? Έχετε τηλέφωνο? Το τηλέφωνο, ναι, είναι 166. 166? Ναι, έχει αγοράσει εκεί το αυτό. Το ΕΚΑΒ δεν είναι αυτό? Το ΕΚΑΒ, το αγόρασε όλο και το ΕΚΑΒ και το έκανε. Πώς την είπαμε την εταιρεία? Fobet. Ναι, το έκανε Fobet. Μάλιστα. Και τώρα έχει πάρει και τα ambulance που λέει ambulance. Τα έχει κάνει Fobet και αυτά. Δηλαδή πας εκεί πέρα, βλέπεις ένα Fobet να τρέχει και ανοίγει το δρόμο για να περάσει το Fobet. Καταλαβες? Μάλιστα. Εντάξει κύριε, ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα να έχετε. Να είστε καλά. Γεια σας. Σταματάει.